με το παλιό μου κινητό. Λοιπόν, παιδιά, θα χαλάσουμε το κινητό με αυτή την πέτρα εδώ. Πάμε να το δοκιμάσουμε λίγο. Πιστεύω να είναι καλό κινητό. Έλα πέτρα, δικιά σου είναι. Παιδιά, πιο πολύ σπάει η πέτρα από το κινητό. Πάμε άλλη μία, έλα. Κανάκρι. Κοιτάξτε το κινητό πως έγινε. Πάμε να το διαλύσουμε εντελώς. Μάλακα βγήκε ο οθόνη από έξω. Κάνουμε και λίγο αγγελάκι. Όχι. Λοιπόν, παιδιά. Να το κόψουμε στη μέση από τώρα. Όχι, δεν το κόβουμε από τώρα στη μέση. Στη μέση θα το κόψουμε μετά. Δεν το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, περιμένετε. Παιδιά, να κάνει κι άλλη μία ο κάμεραμαν. Πέτα τα ψηλά πέτα τα. Μην τα μοιράσεις ακόμα. Παιδιά, κοιτάξτε πως έγινε το κινητό. Δηλαδή έχει λυγίσει εδώ, αλλά το διαλύσουμε ακόμα. Άντε να το βγάλουμε την οθόνη. Ή ας να την μοιράσουμε λίγο ακόμα. Όχι, μία ακόμα. Πέρα δείξε. Παιδιά, βγήκε και η μισή οθόνη. Το κινητό πιστεύω ότι είναι σε καλή κατάσταση. Κοιτάξτε. Παιδιά, αλλάζουμε το τζάμι του κινητού μου. Λοιπόν, παιδιά, πιστεύω να κάνουμε και ένα ωραίο τρίποδο. Για λίγο. Παιδιά, αυτά είναι τα σκύλα. Η σκύλα. Ναι, δηλαδή η σκύλα. Άσο κάτω. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ το κινητό, πώς έχει γίνει. Μα λέμε ηχείο μάλλον. Τη κάμερα του. Παιδιά, αυτό αν ξέρετε ήταν το κινητό, το J1 του 16, το J1 ήτανε. Κοιτάξτε πώς έγινε. Εγώ πιστεύω ότι θέλει λίγο ακόμα. Έπρεπε να πάρουμε κάτι να το κάψουμε το κινητό. Μια γουρούνα να φέρναμε. Μα έπαιζε πλακέτα. Λέφα. Έπαιζε πλακέτα. Μπορεί να δουλεύει. Ναι. Δεν δουλεύει. Άχρηστο. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Η πλακέτα του κινητού είναι. Φαντάζεστε την κάρτα SIM μέσα. Πέρα εδώ. Κοιτάξτε. Πω παιδιά, το κινητό έγινε 1000 κομμάτια, έμεινε μόνο αυτό εδώ. Λοιπόν, παιδιά, κλείνει εδώ το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε. Και αυτό είναι το καινούριο J1 το 16. Γεια σας! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.